Μετά το τέλος της Ισπανικής Επανάστασης του 1820-23, οι προτεργάτες της χωρίστηκαν σε δύο πλευρές. Από τη μια βρίσκονταν οι μετριοπαθείς συνταγματιστές, που απλώς επιθυμούσαν το τέλος του δεσποτισμού, βασιλικού και εκκλησιαστικού. Και από την άλλη ήταν οι συνταγματιστές, που στόχευαν να πραγματοποιήσουν την αρχή του τρίτου άρθρου του συντάγματος, δηλαδή πως η κρατική κυριαρχία είναι κατοχυρωμένη στο έθνος, το οποίο διατηρεί το αποκλειστικό δικαίωμα να δημιουργεί τους θεμελιώδεις νόμους του κράτους. Οι πιο ριζοσπάστες οργανώθηκαν κάτω από τις διαταγές των Μπαλεστέρος, Μοράλες και Παλαρέα, σχηματίζοντας την εταιρεία των Κομουνάρων. Το όνομα δεν συνδεόταν με θεωρίες περί κοινής περιουσίας, αλλά περισσότερο σήμαινε την κοινότητα ανθρώπων με κοινές ιδέες και αξίες, που μοιράζονται τον χώρο διαμονής τους και όχι από το δόγμα της κοινής περιουσίας. Δεδομένου ότι πολλοί μετριοπαθείς συνταγματιστές ήταν τέκτονες και χρησιμοποιούσαν το τεκτονικό σύστημα ως μέσο μυστικού συντονισμού του κινήματος που προκάλεσε την Επανάσταση, οι ριζοσπάστες θεώρησαν πως θα υπηρετούσαν καλύτερα τους σκοπούς τους, σχηματίζοντας και αυτοί μια παρόμοια οργάνωση. Ο βασικός σκοπός της Συνομοσπονδίας ήταν να υποστηρίξει με κάθε κόστος τα δικαιώματα και τις ελευθερίες του ισπανικού λαού, όπως αναφέρονταν στο πολιτικό σύνταγμα του Βασιλείου, αναγνωρίζοντας ως απαράλλακτη αρχή το τρίτο άρθρο του συντάγματος. Οι πιο σημαντικές κομμούνες ήταν εκείνες της Νέας Καστήλης, της Αραγωνίας, της Καταλωνίας, της Βαλένσια και της Μούρθια, με την κυρίως δύναμη της εταιρείας να εντοπίζεται στους στρατώνες και τα εργαστήρια της Μαδρίτης, της Σαραγώσα, της Βαρκελόνης, της Βαλένσια και της Καρταχένα.